Connection established. New journey. In 10, 9, 8, Ignition sequence start. 7, 6, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 2, all engine running. 1, liftoff. We have a liftoff. Λες και είμαι στο καημά ξανά. Ρολάρω και το σκάω, λες και είναι μπακουκάν. Είστε big bitches, σας βάραμε μπιλικάν. Παίρνω λεφτά, εσείς το λανικά, αυτό είναι το πλάν. Ναι, αυτό είναι το πλάν, αυτό είναι το μότο. Είμαι τόσο high που πια με θέλουν για πιλότο. Να ψήσεις και άμα πεθάνω θα με πάρονται στο θρόνο. Μες σαρκοφάγο τρύπα, αλλά αυτό δεν είναι για φυσικά. Πετάγιο σε καράβι που βουλιάζει. Το πήρες χαμπάρι γιατί μου το τρίψε νοιάζει. Απλά φοράς μαλακίες, δεν σε νοιάζει τι εκφράζει. DM τους μισώ πιο πολύ από τους νατζατζι. Εγώ είμαι μηγαδικός και εσύ μίγα μες στο γάλα. Τα λεφτά είναι γλυκά, έχω sweet tooth και θέλω κι άλλα. Τι ανεβαίνει κατεβαίνει, μα εγώ δεν παίζω τραμπάλα. Σω πολύ με δορυφόρο που θα έχασε η NASA. Δεν έχω αλλάξει, πάντοτε ήμουν no-go. Το κομμάτι είναι τζάκι, είναι αναμένο stove. Γεμάτο είναι junkies, πάντα έχουμε έχω. Στρίβουνε τα φάκι, πιο καλά να σε δω. Κάνω slide, λες και είμαι στο καημά τσαλά. Ρολάρω και το σκάω, λες και είναι μπακουκάν. Είστε big bitches, σας βάραμε μπιλικάν. Παίρνω λεφτά, εσείς το λανικά, αυτό είναι το πλάν. is no result. Yeah. Μπήκα στο φάκι σου με λαμπάδα, λέω χτυπτός ανέστη. Τόσο fire μες στο booth, θέλω πύρος βέστη. Σπάω παπάδες, πάω αυγά μες στην εκκλησία. Ξέρεις ότι όταν παίρνω πύλη έγινε για καμία. Μπήκα στο φάκι σου με λαμπάδα, λέω καλό Πάσχα. Ό,τι κάνω παραδέχομαι, δεν φορώ μάσκα. Είμαι τόσο trippy underwater, θέλω νέα κάσκα. Θα πάρω νέο Ford, κύριε σαν Mustang. Το Glock είναι περικτά, ποτέ δεν είναι sober. Θέλει πλά να σε φιλήσει, πλούν είναι game over. Όπου πάω με ένα stick σαν το Harry Potter. Μου λένε πως θα με περάσουν, περιμένω πότε. Σαββάτο Λαζάρου αναστήθηκα από το backwood. Κυριακή των Βαΐων σκότωσα ένα μπακαλιάρο. Έχω στρέψει ένα ταφάκι, δεν μου φαίνεται μεγάλο. Μου λένε είμαι αφελής, μα εγώ θα βάλω κι άλλο. Βάζω κι άλλη σπράτς, ποτηρί της λεμονάδας. Ζεμπούνια μου ίδια με αυτά της καμινάδας. Πάνω στα μούτρα σας ιστορία της κατάντιας. Όλη η ομάδα είναι από την τα πάνια. Θέλατε συνδέσω σαν το RMI. Είμαι χάτι στο ψηλά όσο πια δεν πάει. Καλή σαρακοστή, πάλι είμαι kite. Έχω χώρο στο σκληρό, με κάνουν terabyte. Πετάνε φυσικιά. Ρα, στα χόρτα μου φίδια. Άγιο φως στη λαμπάδα του Jesus. Καλύτερα να σκάσω μόνος παρά να είμαι μαζί σας. Τον ρώτησα θα πετύχω, είπε όχι. Του χώνω δύο στη μάπα και του λέω σου έλειμα πόχη. Από μίλια μακριά μπρο, βλέπω πως δεν το έχει. Έχω παίρνει κεφαλαία και μου λείπει μια λόγχη. Βλέπω πως κοιμάσαι όρθιος, φοράς ακόμα πιτζάμες. Θα σε πω πιο χαμηλά για
και να μη σ' αναστατώσω. Εσύ εμένα να μου μοιάξεις ούτε τόσο. Μου λες πουλάς μαύρο, σου λέω πόσο. Στοιχειωμένο τσόκο με τον 12 θα επιλέξω. Έχει πάρει φωτιά το booth, βγείτε όλοι έξω. Θα βουλώσω τουαλέτα έτσι όπως ξεχέζω. Μετράω για ευρώ μπρο ακόμα και πέσος. Δεν είμαι αράχνημο, ο ηθός μου παγκόσμιος. Σφαγή σε κάθε beat γίνεται τρίτος παγκόσμιος. Αυτό που κυνηγά εγώ δεν είναι εγκόσμιο. Κάθε track μου στον εαυτό μου εγκόμιο. My personal view on punk rock is that it's nauseating, disgusting, degrading, ghastly, sleazy, prurient, voyeuristic and generally nauseating. I think that just about covers it as far as I'm concerned. Τυραννές μπάρες βγήκα από το μεταλλουργείο. Δεν προσεγαμάω, δεν πάω κρέμ ταξιουργείο. Τσέιν τόσο λαμπέρο, το πήρα μέσα από ορχείο. Λαού τόσο δυνατό που το άκουσα από το ηχείο. Τυραννές μπάρες βγήκα από το μεταλλουργείο. Δεν προσεγαμάω, δεν πάω κρέμ ταξιουργείο. Τσέιν τόσο λαμπέρο, το πήρα μέσα από ορχείο. Λαού τόσο δυνατό που το άκουσα από το ηχείο. Το πασάρω στο μπρο. Δεν μπορεί να το κουμαντάρει γιατί είναι θερμοχοντρό. Προσπαθείς να μπεις στο πάρτι γιατί δεν είναι ανοιχτό. Συμπεριφορές απ' τη δικιά σου δεν θα ανοιχτώ. Τα μεγάλο παλικάρι τώρα τρώει παλικάρι. Ακόμα κι όταν βάλω φράγκα ποτέ δεν θα πάω χαπιάρι. Γιατί δεν μ' αυτά ψάρια. Δεν πρόσεχα τι έλεγες γιατί έχω δέπει. Αποφύτησα το ρίκι, θέλω δρακουλέπι. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ράξ μες στη τσέπη. Χρειάζεται να φωναξώ για να ακουστώ. Κάτω βανίλα γιατί δεν έχεις γούστο. Σκάω με το ντράκι, όχι με το κρούστο. Όταν λέω κάτι του εννοώ βάζω full stop. Δεν είμαι ο τσιτσιπάς μα θα σερβίρω το game. Θα μείνω στην ιστορία, δεν με νοιάζει το fame. Βαμμένο χρυσάβι, είστε όλοι trap fake. Είμαι πάντα σε φόρμα, άρα δεν είμαι cake. Μου λένε για εξόδους, δεν είμαι αυτό μεσολόγοι. Για να τους σκοτώσω υπάρχουν 13 λόγοι. Για να με εξηγήσουν ήρθανε όλοι οι λόγοι. Ελπίζουν μια μέρα να είναι με μένα ολόγοι. Γραφίτι του χτυπάω στο τοίχο. Δεν είναι ο τρέχος στις τύχες, λεπτά δεν θα τύχω. Τι βγάλω το φίλο σε αυτόν το στίχο. Είμαι φιλικός, δεν μας έχω χωρίς μαστίγιο. Με έχουν κλείσει ως φαγείο, δεν είμαι ο Μίκης. Μιλάει με τους κόσμους, λέει δεν είναι ο Μίκη. Τον έχουμε στη φάκα σαν ποντίκι. Τον έχουμε στη φάπα για το ρίκι. Είναι χημικά πράγματα που μας δίνουν από την Αγγλία, έτσι τα πίνουμε όλοι μαζί εδώ πέρα παρέες, έτσι. Με έχει χαζέψει τον κορίλα γκλου, κάνω ουγκα ουγκα τσάγκα. Μιλάς για το feed, δεν μου φτάνει μια τσάντα. Ούτε και είναι πράντα, θέλουμε τα πάντα. Στο πιλωτήριο του Boeing και στα 47 κάνω κουμάντα. Μου δώσε ρε στα 2 ευρώ, τι να τα κάνω. Αυτά δεν μου φτάνουν καν για μισό γάρο. Καλωσόρισαν με ένα μπουρί, άνα μπράβο. Έχεις ιδέα αλλά χάλασε το ντουί, άι στο διάλο. Νομίζουν πως είναι μπροστά μου και ρίχνουν ύπνο. Έχω λίρες Ελισάβετ αλλά ποτέ δεν είμαι ο ύπο. Δεν είμαι στην capital να έχω δικό μου λίγκο. Σκάμε το πατήλα πιο μπροστά αλλάζω τον ήχο. Δίνω φωτιά μα δεν είναι δράκος. Νιώθω σαν τον GOAT αλλά δεν βελάζω. Έχουμε διαφορά, τρέας και κράτος. Ό,τι έχω πει είναι αλήθεια, δεν το αλλάζω.
Είμαι λογοτέχνης, είμαι πεζογράφος. Στο beat είμαι ζωγράφος, είμαι ο Πικάσο. Στο μανίκι μου είναι πάντα άλλος ένας άσος. Αν κόψω τις φλέβες μου θα στάξει κράσος. Δεν φοράω ντόλτσε μα το beat έχει καμπάνα. Δεν είμαι στην εκκλησία μα το beat έχει καμπάνα. Δεν είμαι τουρίστας μα είμαι πάντα στην καμάρα. Δεν πουλάω μαύρα μα με πάρα απ' την καμάρα. Με ένα βουκάλι με ρετσίνα θηροτόντα. Άμα αρχίζω να πίνω δεν σταματάω στόμα. Ένα μισάρα Γεωργιάδη είναι το στάνταρ βλάκα. Δεν παίζω ποτέ με αυτά γιατί δεν είναι βλάκα. Ξέρω τη ρετσίνα με τεκίλα και μια μπύρα. Ανεβράμε εδώ και χρόνια έχουνε χάλια μοίρα. Δεν πίνω γουλιές, με έχει μάθει πείρα. Ό,τι πίνω δεν τα αγοράζω, ξέρεις απλά το πήρα. Είμαι ο Τζέκινς Χάν, είναι όλοι η παιδιά μου. Δεν τους βλέπω καν, που είναι τα γυαλιά μου. Τους άφησα να δουν όλα τα σχέδιά μου. Δεν κατάλαβα Χριστό, δεν έχουν τα μυαλά μου. Πώς να με πιάσω καν. Πουλάμε τη σκόνη που λίγο μοιάζει με την Ξάν. Νομίζεις είσαι ο μαν. Είσαι γλυκός και στρουμπουλός σαν μελό μακάρν. Αυτά. Μην καπνείς μέσα στο στούντιο, θα βρωμείς τις κουρτίνες. Για να δουν τα φλόπ τους βάλανε οπτικές σύνες. Για να με σταματήσουν θέλουν 10 καραντίνες. Στείνω τέρμα μπάρση μέσα 10 καραμπίνες. Εσύ για να πετύχεις στόχο θες να πειραφέλει. Εσύ είσαι ο Epstein και ο μπρος σου Αρκέλη. Είσαι τέρμα βλάκα, σε φωνάζω περτεντέρι. Κάθε σong το τρέχω με φωνάζουνε και ντέρι. Κάνω slide, σαν βουτυρό είμαι μπεσέλ proactive. Ότι είσαι στο εθνικό έτσι όπως κάνει η άκτη. Τρολογείο με lock γιατί όλο κάνει capping. Τρίτελο σκηνή βλάκα που να κάνα camping. Εγώ λέω ότι γουστάρω, οι άλλοι απλά είναι kids. Δουλεύει η εκκλησία σήμερα, σκότσα 10 beats. Άμα έχεις beef το Linium από Google Meets. Αν δεν τα κατάλαβες θα εξηγώ βλάκα καπνείς. Μες στο στούντιο θα βρωμείς τις κουρτίνες. Για να δουν τα φλόπ τους βάλανε οπτικές σύνες. Για να με σταματήσουν θέλουν 10 καραντίνες. Στείνω τέρμα μπάρση μέσα 10 καραμπίνες. Εσύ για να πετύχεις στόχο θες να πειραφέλει. Εσύ είσαι ο Epstein και ο μπρος σου Αρκέλη. Είσαι τέρμα βλάκα, σε φωνάζω περτεντέρι. Κάθε song το τρέχω με φωνάζουνε και ντέρι. Τι τσου ρε φίλε, έχεις ή δεν έχεις εισιτήριο? Δεν έχω. Καλά σπίτι σου, έτσι κάνεις, βάζεις τα πόδια σου πάνω στους πολυθρόνες. Τι ρε φίλε, εσύ σπίτι σου θες εισιτήριο. Τέλειωσε το walk μου και το ψάχνω σ' άλλο τσίου. Είστε για το πούτσο, είστε τέρμα φιλεφίου. Δίνομαι και πέφτουν καρέκλες όχι γραφείου. Ό,τι μη ρωτάς είναι σαν νεκροταφείο. Ό,τι μη ρωτάω του στέλνω νεκροταφείο. Στρίβω ένα ρόμ με μια σελίδα από βιβλίο. Πήρα το μου κλείσει γιατί είδε βγάλει κρύο. Είδα είχε εκπτώσεις γι' αυτό πήρα 2. Στρίβω ένα κι άλλο ένα κατά 3. Στρίψε κι άλλο με την πρώτη ευκαιρία. Πας στα τζάμπο και αδειάζω τα ταμεία. Αν με πιάσουν θα μου κλάσουν με τα 3. MJ, Michael Jackson χορεύω στο τάφο τους. MJ, Michael Jordan μπολάρω απάνω τους. MT, Mike Tyson στέλνω στο τάφο τους. ME, SSI μπολάρω απάνω τους. Έδωσα χωρίς στο beat για να τα ακούσεις. Ό,τι πιο κοντά στο Mozart εγώ κι ο Πανούσης. Κάθε track μου βάζει αλάτι στις πληγές σου και σε τσούσι. Μετράω νεκρούς ανθρώπους σαν να είμαι ο Lil Uzi. Ο σου έχει βάλει ποτήρι και σε πίνει. Σου κόβε φόρια με τόσο στούντιο που κλείνει. Πυροσβεστική με τόσα δέντρα που σβήνει.
Για του πούτσου είστε τέρμα φίλοι φίου. Δίνομαι και πέφτουν καρέκλες στο χειραφείο. Ό,τι πει το ατάρας είναι σαν νεκροταφείο. Ό,τι πει το ατάω του στέλνω νεκροταφείο. Στρίβω ένα ρο με μια σελίδα από βιβλίο. Πήρα το μου κλείσει γιατί είδε βγάλε κρύο. Είδα έχει εκδόσεις γι' αυτό πήγα πήρα 2. Και το ψάξα μουσείο. Είστε για το πούτσο, είστε τέρμα φίλοι φίου. Δίνομαι και πέφτουν καρέκλες στο χειραφείο. Ό,τι πει πατάς είναι σαν νεκροταφείο. Πατάω του στέλνω νεκροταφείο. Στρίβω ένα ρο με μια σελίδα από βιβλίο. Πήρα το μου κλείσει γιατί είδε βγάλε κρύο. Είδα έχει εκδόσεις γι' αυτό πήγα πήρα 2. Το λοιπόν, φιλαράκι δεν παίζει τίποτα. 15 Αύγουστος λείπουνε όλες οι άκρες. Το να ξυπνείς μεράκι το θεωρώ γύρω. Να δεις πλανήτες με ένα κάρο που είναι τηλεσκόπιο. Ετοιμάσαι βγήκαν και μαμά ζητάνε βόδινο. Αφήσανε τον Αλβανό να ετοιμάσει πρωινό. Σίγουρα κάτι πάει λάθος. Στην κουζίνα μόνος γαζόπιο αυτοάνθος. Σκοτώνω κάθε πίνετο νικάω κατά κράτος. Σούρε να τους πέρνα με καραφιά σαν απ' το άγχος. Στοιχοί μου έχουνε βάθος σαν τη Μαριάννα. Σκάτε μονάχα μέσος εγώ έχω μαρινάδα. Τόσο που φτύνω άλλαξα μορφή έγινα λάμα. Αυτή που φωνάζεις wife είναι διευθύντα Γιάννα. Μου λένε θέλω να τους φτιάξω θέλω ένα γράμμα. Νέο παύος χειρός είμαι πεμιακτίνες γάμα. Αυτό που έχει στο μυαλό δεν φτιάχνεται με ράμα. Κάνω τι γουστάρω είμαι με τη ράμα. Μου λένε θέλω να τους φτιάξω θέλω ένα γράμμα. Νέο παύος χειρός είμαι πεμιακτίνες γάμα. Αυτό που έχει στο μυαλό δεν φτιάχνεται με ράμα. Κάνω τι γουστάρω είμαι με τη ράμα. Μεγάλωσα έτος πετάει ψηλά και σου τη σπάει. Δεν μιλάω για το hype πια κανείς δεν μ' ακουμπάει. Δεν θα μ' αντιγράψεις bro, better get in line. Μπροστά από εμένα έχει του να τα έχω ήδη ετοιμάσει ένα μεγάλο φλαμίγκο. Καρόλα τα φλέψ σου σαν γέρας που παίζει μπίνγκο. Εσύ είσαι τσιουάουα ενώ εγώ είμαι ένα τίνγκο. Έχω νέο λίγκο δεν το έχεις ό,τι ολίσκο. Εκεί το θεωρώ γύρω. Να δεις πλανήτες με ένα κάρο που είναι τηλεσκόπιο. Ετοιμάσει βγήκαν και μαμά ζητάνε βόδινο. Αφήσανε τον Αλβανό να ετοιμάσει πρωινό. Το να ξυπνείς μεράκι το θεωρώ γύρω. Να δεις πλανήτες με ένα κάρο που είναι τηλεσκόπιο. Ετοιμάσει βγήκαν και μαμά ζητάνε βόδινο. Αφήσανε τον Αλβανό να ετοιμάσει πρωινό. Evil Empire gangsters, they'll eat your lunch and wrinkle your school clothes. We ain't new to this. We're true to this. This is Evil Empire. Evil Empire. New York City's John's House of Fun. Σκάω στο πισιλά βρέχει κλόμπο πάντα. Πόσα δέρια στο φάω. Πόσα διάρκεια στο τρακ έφαγα φασολάδα. Πάω να πιάσω ένα ποτίκι μα βγήκες χαρμάδο σου. Τράξ που γράφω δεν τα εξηγώ σε κανένα. Του ξυρίζω το κεφάλι και του δίνω δώρο χτένα. Θύρεθε στον χρόνο, χάνεστε σαν χένα. Καρτώθηκε ο σερβερ, θέλω νέα αντένα. Θέλω νέα IP. Βλέπω τους πάτσους φεύγω σαν τον BB. Ο Oppenheim έχει γεράσει, έχει διαλυθεί. Κάντε με ένα νέο πρόεδρο του MIT. Ψάξτε και βρείτε τα facts, υπάρχουν νέα τέλειες. Σε θεώρησε ασφαλίτη γιατί πολλοί ήταν έλειες. Δεν φτάσω με το πόνο σαν να ήταν αφέλειες. Στο κρούσι λάμπεσας θα να πέσεις. Ξυλάμα μες στη μάπα τρώει ο μικρός. Άγιο φως στη λαμπάδα καλός χριστιανός. Μες στη τσέπη φακελάκι σαν να μου γιατρός. Τσέπες μου είναι χοντρές σαν τον Rick. Πρόβλεψη μη πάρα και δεν θα την πω. Ταξιδεύω με το Boeing και δεν θα σε δω. 3 σπίτια θα έχω αλλάξει και είσαι ακόμα εδώ. Ταξιδεύω με το Boeing, όπα. Ξανά τέρμα χαρτί στις τσέπες έχω συνάχεις. Σαν το Popeye κάθε μέρα και ο Σπανάκης. Έχω τη τέλεια συνταγή, δεν είμαι ο Άκης. Το φίτι μου απαλό 100% βαμβάκι. Κάθε μέρα τρώω καλά και βάζω κιλά. Δεν με νοιάζει να αγοράσω ρούχα ακριβά. 2 ευρώ το fit, τέλεια το κάνω flip. Θα φάω κάρτε κάτω drip, θέλω first aid kit. Είμαι σου το γούτι με κρυμμένο στα δέντρα. Σπάζω στους παπάδες μη μου σπάζω τα νεύρα. Έχω poker face, δεν μιλάω για κέντα. Όπου και να πάω παίζω στη δική μου έδρα. Έχω σειρώσει, κάνω ένα βήμα και ρίχνω σε παιδιά. Είμαι μόνο 20, με έχω πολλά παιδιά. Εδώ τελειώνει το κομμάτι τσουκαλά, άντε γεια.
Lyrics are end times. Scriptures are ready. I have watered the soil. I have farmed the crops. Remy. Purchase your tracks. Αν ήθελα όντως το beat θα τα αγόραζα. Εγώ το πήρα, το σκότωσα και μετά το δόρισα. Σκοτώνω μωρά στη μάπα, τη συμφώνησα. Άκουσα λίγο από το track σου και αυτοκτόνησα. Το φωνάζω ο Ρίκπι γιατί πίνει μόνο Ρέτζι. Τόσες πέτρες πάνω μου που νιώθω σαν το Ρέτζι. Στο μεγάλο impact νιώθω σαν να μες στο Kenshi. Λες και είμαι ο Κάρτι, απλά έψαχνα το Benji. Με τον αδερφό στο track είναι double trouble βλάκα. Κυνηγάς δικό μου cheese, σε ποντίκι μες στη φάκα. Απλά το κάνω τόσο easy, κάποιο λάκκο θα έχει φάβα. Ποτέ δεν θα χάσω loot, ποτέ δεν πέφτω μες στη λάβα. Μες σε ένα flash όλο το στάς θα γίνει ass. Γι' αυτό μην το ακουμπάς, πρόσεχε για να μην τις φας. Κάς που παίρνω είναι fast, το as που δίνω είναι fast. Παίκτε δίνω σε ένα ράζ, ζω φωτιά σε ένα mat. Άραξε. Jump scare στην πόρτα σου, ΑΕ μπαμπούλας. Το κομμάτι σκιά σαν βόμβα της μικρής Ανούλας. Σου κομμέ θαυμαστικό γιατί είσαι θαυμαστής. Το σοντρί που έχω πάνω είμαι νερό θαυμαστής. Σαν πυροτέχνημα, χρόνια πολλά. Κάθε χρόνο και πιο φρέσκο, σαν να με σάντα από σαμπουάν. Πήρα ένα γαϊδούρι και το ονόμασα τον Χουάν. Το αστείο πέταξε πάνω από το κεφάλι σου, σαν τον Peter Pan. Νομίζω πια έχω γίνει αρχαίος, ανήκω σε μουσεία. Και τόσο στο rap το βλέπετε πίσω από τζαμαρία. Στα φράγια η εφορία και θα έλεγα πάρ' τα τρία. Αλλά πρέπει να βάλω και το ΦΠΑ, πόσο είναι 23. Μέσα μια τσιχλόφουσκα, ψεύτικη ζωή αλλά γλυκιά. Κάθε μέρα εισπνέω ηλισμό και εκπνέω διαφθορά. Στα stacks που πια τα παίζουμε σαν τζέγκα με τον γκάμ. Τα μπέντζες ρε, τα 50 μοιάζουν πιο πολύ χρωματικά. Φύγω το απικούει το σύστημα, εσύ φτιάχνεις φερεντοτσίνο. Έχω δίνω ενός της νύχτας, νομίζω είμαι ο Αλ Πατσίνο. Έχεις δει στα drummer, cool, ok, ας μην κρίνω. Στην κατώσα για την πάρτι σου που χρειάστηκα με μπιλίνο. And now, folks, it's time to say goodnight. We sincerely appreciate your patronage and hope we've succeeded in bringing you an enjoyable evening of entertainment. Please drive home carefully and come back again soon. Good night.